Γεια σας φίλοι και φίλες σε ένα ακόμα βίντεο του Hero Zero. Είναι το τρίτο που κάνω και πιστεύω, ελπίζω να το δείτε αρκετοί. Ναι. Λοιπόν, με αυτό το βίντεο για τις συμβουλές του Hero Zero. Κάποιες συμβουλές που θα σας βοηθήσουν να φτάσετε πιο ψηλά ή κάποιες που θα σας βοηθήσουν να κάνετε περισσότερη οικονομία. Τώρα μου στείλανε πάρα πολύ. Νομίζω πάνω από 15 άτομα. Κάτι νομίζω τις 3 καλύτερες. Και είναι και κάποια άτομα που θέλουν να τους δείξω φυσικά. Καταρχάς να πω ευχαριστώ στον Μίκο 1-2-3 που με βασιλίζει περισσότερο από όλους. Ξεκινάμε. Καταρχάς. Sorry. Πριν ξεκινήσουμε. Sorry. Μπείτε στο top scorers αν είστε πάνω από 80 level μου φαίνεται, ναι. Ή αν από 70 μπείτε top scorers, πάμε για top 10. Πολλοί μου λένε να μπω στην ομάδα του, sorry δεν θέλω, έχω την ομάδα μου πιστεύω είναι αρκετά καλή. Συγγνώμη, πέτυχε δεν πειράζει. Πάντως ευχαριστώ, αλλά ωραία. Αλλά έχω ομάδα, ευχαριστώ. Λοιπόν, πάνω τα ωραία. Ο πρώτος με την πολύ καλή συμβουλή είναι ο Τάρταρος, ο οποίος level 190, φοβερά skills, ο οποίος είπε σχετικά με την ομάδα είναι Spartan God of War και αυτός ο Τάρταρος είπε σχετικά με την ομάδα πρέπει να είσαι ενεργός. Να μπαίνεις λίγη ώρα και όταν είναι να αποχωρήσεις να ενημερώνεις. Να μην αποχωρήσεις απροειδοποίητα. Αυτά πολύ καλή συμβουλή πιστεύω, γιατί καλύτερα να αποχωρήσεις προειδοποιημένα και όταν δεν μπορείς να μπαίνεις να το λες. Δηλαδή, αν το λες πιστεύω θα σε... θα σε συγχωρώ. Συνεχίζουμε στον Μιχάλη Ζεμπρό, ο οποίος είχε μια φοβερή, φοβερή όμως συμβουλή. Δεν το ήξερα, δεν το είχα σκεφτεί. Ο οποίος, level 147, δεν μπορείτε να το δείτε, τέλος πάντων, ο οποίος πήρε μια φοβερή συμβουλή. Τώρα, εγώ δεν την ήξερα. Λοιπόν, πήρε το για τους πυράβλους, είναι 100. Πες το τσάτ στους τελευταίους 5 να πουλάω πυράβλους. Δηλαδή είναι πάρα πολύ σωστό, δηλαδή πάρα πολύ χρήσιμο. Δεν μπορώ να σου κάνω 3-4 πυράβλοι, πούλα τους. Και παίρνεις πάρα πολλά λεφτά. Ανάλογα με το level σου, αρκετά πάρα πολύ καλή συμβουλή. Εγώ πια αυτό κάνω, την εφαρμόσετε κι εσείς. Όπως βλέπετε από την προηγούμενη φορά δεν έχω ανάβει πολύ. Εντάξει, απλά έκανα αυτό το βίντεο για να δείξω με αυτό. Πάντως πολύ καλή συμβουλή του Μιχάλη Ζεμπρό. Πάμε τώρα του Σοφατζή, ο οποίος είναι και στην ομάδα μου, τους top scorers. Φοβερός. Ο οποίος, μισό λεπτό, τι λέει, δεν τα έχω σημειώσει, συγγνώμη, νομίζω ναι, μισό λεπτό. Ο οποίος λέει, sorry δεν το θυμόμουν, λέει αυτό. Δηλαδή, λέει, ξεκινάμε με τις προπονήσεις. Κάνουμε πρώτα αυτές και διαλέγουμε αποστολές με πολλά κέρματα και λιγότερη εμπειρία σωστός, γιατί με τα κέρματα αγοράζουμε skills. Δεν παίζει ρόλο το level αρκεί να είσαι δυνατός. Παράδειγμα, εγώ κερδίζω όλους από 310 level και κάτω και εσύ με 291. Προπονήσεις λοιπόν. Γι' αυτό και αν οι μεγάλες ομάδες θέλουν τρόπια προπονήσεων παρά τα άλλα. Λοιπόν, σωστό. Πολύ σωστό. Δεν χρειάζεται να έχεις μεγάλο level. Δεν παίζει κανένα ρόλο, πιστεύω παίζει, αλλά τα skills παίζουν πολύ μεγαλύτερο φυσικά, οπότε θα συμφωνήσω. Και οι προπονήσεις πρέπει να είναι πολύ σημαντικές. Επίσης, κάτι άλλο που αφορά αυτό με τις προπονήσεις είναι ότι έχω ξαναδεί και να τα έβαλα στην ομάδα. Πείτε ότι κάνω προπόνηση, να σας το δείξω. Πάμε δύναμη. Είναι αυτό, η πολυδιεργασία πιστεύω ότι είναι αρκετά χρήσιμη.
Εγώ θα τη βάλω να μαζέψω τον donut. Γιατί η πολυδεργασία είναι πάρα πολύ χρήσιμη, πιστεύω. Σου αφήνει το περιθώριο να χρειάζεται λιγότερο χρόνο, δεν χρειάζεται. Τα κάνεις όλα μαζί, πιστεύω είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Ωραία, νομίζω αυτές ήταν οι συμβουλές. Πάμε τώρα. Ο Ρομπέρτο 6, θέλω να το ξαναδείξω. Θα το δείξουμε. Στην ομάδα This is Farsala, για να δούμε. Πολύ καλή. Αρκετά καλή. Είναι και ο αρχηγός. This is Farsala, αν θέλετε μπείτε. This is Farsala. Πολύ καλή, αρκετά καλή. Με τον Ρομπέρτο 6, αρχηγό. Φοβερά τα skills του, έχει και Men in Black 3 στα 5. Τα οποία νομίζω πια έχουν σταματήσει να είναι στην ώρα. Πάμε τώρα στον Elvis Pro. Νομίζω είναι αγόρι. Oh, what? Oh, sorry. Elvis. Ναι, αγόρι, ναι. Στους τέλειους. Για level 64 έχει αρκετά καλά skills. Αρκετά πολύ καλά. Πάμε να δούμε τους τέλειους. Την ομάδα. Εντάξει, μια χαρά. Ο Pro 10.001, ο οποίος μου είπε πεις να τον δείξω και το ξέχασα. Είναι φοβερός. Έχει και αυτός κανάλι στο YouTube. Πείτε, βρείτε τον. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας βοήθησε και να κρατήσατε τις συμβουλές. Τα λέμε στο τέταρτο βίντεο. Κάντε μου subscribe αν θέλετε. Αφήστε comment. Κάντε like. Και πείτε μου αν κάνω κάτι λάθος ή να το βελτιώσω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.